Οι προεδρικές εκλογές πραγματοποιούνται στο Ιράν στις 19 Μαΐου, ανάμεσα στους υποψηφίους και ο πρώην πρόεδρος της χώρας, Μαχμούντ Αχμαντινετζάντ. Η επανεκλογή του στην Προεδρία το 2009 οδήγησε στις μεγαλύτερες διαδηλώσεις που έχουν γίνει στο Ιράν από το 1979. Το Euronews μίλησε μαζί του πριν την επικύρωση της υποψηφιότητάς του από το Συμβούλιο των Φρουρών του Συντάγματος. Πρόεδρε Αχμαντινετζάντ, σας ευχαριστούμε που παραχωρείτε αυτή τη συνέντευξη στο Euronews. Θα ήθελα να ξεκινήσω ρωτώντας σας ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στο Ιράν που αφήσατε όταν τελείωσε η προεδρική σας θητεία και στο σημερινό Ιράν. Στο όνομα του Φιλέσπλαχνου και Ελεήμονος Θεού, χαιρετώ όλους τους ακροατές και τους τηλεθεατές των προγραμμάτων σας, εσάς και τους συναδέλφους σας. Υπάρχουν πολλές διαφορές ανάμεσα στο τότε και το τώρα. Ο κόσμος αλλάζει διαρκώς. Καμία μέρα δεν είναι ίδια με την άλλη στη ζωή των ανθρώπων. Το ίδιο συμβαίνει και σε ένα έθνος, σε μια χώρα. Δεν πιστεύω ότι έχουμε γίνει πολιτικά και οικονομικά ισχυρότεροι σήμερα. Ένα από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίσατε κατά τη διάρκεια της προεδρίας σας ήταν οι διεθνείς και οικονομικές κυρώσεις που δημιούργησαν δυσκολίες στην Ιρανική οικονομία. Μετά τη συμφωνία για τα πυρηνικά όπλα, λέγεται ότι πολλές κυρώσεις έχουν αρθεί και λύθηκαν τα προβλήματα. Ποια είναι η άποψή σας για τη συμφωνία για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν? Είναι μια νόμιμη συμφωνία που υπογράφηκε ανάμεσα στο Ιράν και σε άλλες χώρες. Στο Ιράν εγκρίθηκε από τους επίσημους θεσμούς και τον Αγιατολάχ Αλί Χαμενεΐ. Οπότε πλέον είναι μια εγκεκριμένη συμφωνία του κράτους μας. Αλλά σε σχέση με τις προσδοκίες που δημιουργήθηκαν μέσα από τις εξαγγελίες και τις συνεντεύξεις, η συμφωνία για τα πυρηνικά παρουσιάστηκε στον κόσμο ότι θα λύσει όλα τα προβλήματα του κόσμου. Ότι όλες οι κυρώσεις του ΟΗΕ, όπως και οι παράνομες μονομερείς και πολυμερείς κυρώσεις στο Ιράν, θα έρονταν. Οι σχέσεις θα αποκαθίστανται και όλα τα θέματα θα λύνονταν. Κατά τη γνώμη μου, ο τρόπος που παρουσιάστηκε ήταν λαθασμένος. Δεν δόθηκαν στο λαό οι σωστές πληροφορίες. Και μετά είδαμε ότι ό,τι υπόθηκε δεν υλοποιήθηκε. Οι κυρώσεις συνεχίστηκαν, νέες κυρώσεις επιβλήθηκαν και μερικές επεκτάθηκαν. Στη συμφωνία δεν λήφθηκε υπόψη να υπάρχει νομικός έλεγχος και κάλυψη. Η γνώμη μου είναι ότι οπουδήποτε στον κόσμο υπογράφεις μια τέτοια συμφωνία, οι πολίτες πρέπει να γνωρίζουν την αλήθεια, να έχουν τη σωστή ενημέρωση και να ζητά τη γνώμη τους, γιατί στο τέλος τη δική τους ζωή θα επηρεάσει. Αλλά όπως ομολογεί και η Διεθνής Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας, οι Ιρανοί τήρησαν τις δεσμεύσεις τους, αλλά μερικές από τις δεσμεύσεις της άλλης πλευράς δεν έχουν ακόμη εκπληρωθεί. Πρέπει λοιπόν να τις στηρίξουν. Θέλω να σας ρωτήσω τον λόγο που αποφάσισατε να κατέβετε υποψήφιος στις προεδρικές εκλογές διεκδικώντας μια τρίτη θητεία. Πριν λίγο καιρό, ο Ιρανός θρησκευτικός ηγέτης Αγιατολάχ Αλί Χαμενεΐ σας συμβούλεψε να μην πάρετε μέρος σε εκλογές. Μετά από αυτό, του στείλετε μια επιστολή και ανακοινώσατε ότι δεν έχετε σκοπό να κατεβείτε. Γιατί αποφασίσατε να διεκδικήσετε τελικά την Προεδρία? Πολλοί θεωρούν ότι η πρόσφατη αποφασή σας δημιουργεί ένα είδος σύγκρουσης ανάμεσα σε εσάς και τον Αγιατολάχ Χαμενεΐ. Ποια είναι η άποψή σας για αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, είναι υποχρέωση όλων να συμμετέχουν στην πολιτική. Δεν μπορούμε να πούμε σε κάποιον «δεν μπορείς να συμμετάσχεις». Υπάρχει ελευθερία στο Ιράν. Όλοι όσοι έχουν ιδέες και σχέδια μπορούν να κατέβουν ως υποψήφοι και να ζητήσουν την ψήφο του κόσμου. Οποιοδήποτε πιστεύει ότι μπορεί να κάνει κάτι ή μπορεί να κυβερνήσει καλύτερα και να έχει ένα καλύτερο σχέδιο για τη χώρα, μπορεί να κάνει αυτό το βήμα. Εγώ δεν αποτελώ εξαίρεση. Όπως δήλωσα την ημέρα ανακοίνωσης των υποψηφιότητων, ο ηγέτης της Επανάστασης δεν είχε εκδώσει μια διαταγή απαγόρευσης. Έδωσε τη συμβουλή του λέγοντας ότι δεν μπορούμε να υποχρεώνουμε τους πολίτες να είναι υποψήφοι ή όχι. Επιπλέον η κατάσταση έχει αλλάξει. Δεν είναι διπολική πλέον. Έχει πολλούς πόλους. Ανακοίνωσε λοιπόν εκείνη τη μέρα ότι θα συμμετάσχω στις εκλογές για να υποστηρίξω τον φίλο και αδερφό μου, Χαμίντ Μπακαγιέ. Η υποψηφιότητά σας θα εγκριθεί από το Συμβούλιο των Φρουρών του Συντάγματος? Δεν υπάρχει λόγος να την απορρίψει. Γιατί όχι?
Ο ανώτατος ηγέτης σας είχε υποστηρίξει ξεκάθαρα στις προεδρικές εκλογές το 2009. Φαίνεται όμως ότι δεν έχετε πλέον την υποστήριξη που είχατε τότε. Πώς το σχολιάζετε? Υποστηρίζει όλες τις κυβερνήσεις. Υποστηρίζει και την κυβέρνηση που έχουμε τώρα. Αν δεν είχε την υποστήριξή του, η σημερινή κυβέρνηση δεν θα μπορούσε να υπογράψει τη συμφωνία για τα πυρηνικά ή να προχωρήσει το πολιτικό της πρόγραμμα. Η επόμενη ερώτησή μου έχει να κάνει με τους δύο βασικούς σας αντιπάλους στις εκλογές του 2009. Βρίσκονται ακόμη σε κατοίκον περιορισμό, 8 χρόνια μετά από εκείνες τις εκλογές. Το είχα ξαναπεί και στο παρελθόν. Δεν θέλω κανένα στον κόσμο να είναι υπό περιορισμό ή στη φυλακή. Δεν μου αρέσει. Αυτή είναι μόνο η απάντησή σας? Ζητήσατε την άποψή μου και σας είπα ότι δεν μου αρέσει αυτό που συμβαίνει. Αυτή είναι η άποψή μου. Κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης αλλά και ορισμένοι πολιτικοί κύκλοι υποστηρίζουν ότι η υποψηφιότητά σας, όπως επίσης και του κυρίου Μπαγκαγιέ, του αντιπροέδρου σας στην προηγούμενη κυβέρνηση, δεν είναι τόσο σοβαρή. Είναι ένας τρόπος, υποστηρίζουν, να κερδίσει τα σιλία για κάποια πολιτικά και οικονομικά ζητήματα. Τι απαντάτε σε αυτή την κριτική? Έχω μία γενική παρατήρηση για όλους τους πολιτικούς του πλανήτη. Για να είσαι στην πολιτική, πρέπει να είσαι ειλικρινής, να πιστεύεις στις ανθρώπινες αξίες και την ηθική. Αν χρησιμοποιείς άλλα μέσα στην πολιτική, καταστρέφεις την ουσία της. Τα ψέματα, οι κατηγορίες, η διάδοση φημών είναι ό,τι χειρότερο. Έχω αντιπάλους στη χώρα που δεν ξέρουν τίποτα άλλο παρά να υποσκάπτουν. Απλά ρίχνουν λάσπη χωρίς την ανάγκη να παρουσιάσουν οποιαδήποτε απόδειξη. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, δεν έχουν παρουσιαστεί τέτοιες αποδείξεις γιατί απλά δεν υπάρχουν. Η ζωή του κυρίου Μπαγκαγιέ έχει ελεγχθεί εξονυχιστικά και με τον πιο σκληρό τρόπο. Πολλές ομάδες από διαφορετικούς θεσμούς ερεύνησαν τη ζωή του, αλλά δεν μπόρεσαν να βρουν κάτι γι' αυτόν. Αλλά υπάρχουν μερικοί οι οποίοι πιστεύουν ότι επαναλαμβάνοντας τις ίδιες ψεύτικες κατηγορίες θα κάνουν τον κόσμο να τις πιστέψει. Δεν υπάρχει νομική βάση σε όλο αυτό. Πολλοί κατηγορούν συμπολίτες τους. Δεν είναι δύσκολο να κατηγορήσεις κάποιον για κάτι που έχει κάνει. Χρειάζεται όμως να προχωρήσεις και δικαστικά. Να κάνεις μήνυση, να πάρεις έναν αριθμό πρωτοκόλλου και από εκεί και μετά ξεκινά το νομικό μέρος. Αλλά όσοι με έχουν κατηγορήσει δεν έχουν καταφέρει να αποδείξουν κάτι εναντίον μου, ενάντια στον κύριο Μπαγκαγιέ και τους φίλους μου. Δεν θα μπορέσουν ποτέ να το κάνουν. Προέρχεστε από τη συντηρητική παράταξη, αλλά σήμερα... Τι εννοείτε συντηρητική παράταξη? Την παράταξη που αποκαλείτε έτσι. Δεν είναι έτσι. Η συντηρητική παράταξη δεν με υποστήριξε καθόλου. Ήμουν πάντα σε επαφή με διαφορετικούς πολιτικούς και άτομα που είχαν τις ίδιες απόψεις με μένα. Αλλά αν ο συντηρητικό εννοείται κάποιον που πιστεύει σε ένα σύνολο αρχών, τότε σίγουρα είμαι συντηρητικός. Είμαι αφοσιωμένος σε ένα σύνολο ανθρώπινων αξιών και αρχών και δεν είμαι πρόθυμος να τις εγκαταλείψω για πολιτικές σκοπιμότητες. Ούτως ή άλλως, ο στόχος μου είναι να βελτιώσω τη ζωή των συμπολιτών μου, την κατάσταση της χώρας μου και του κόσμου ολόκληρου. Πιστεύετε ότι είστε δημοφιλείς στην Ιρανική κοινωνία? Έχω καλή σχέση με τον κόσμο. Έχει να κάνει με το τι αισθάνεσαι. Εάν αγαπάς τους ανθρώπους και αυτοί θα σε αγαπούν. Εννοώ ότι από τη στιγμή που περάσει η υποψηφιότητά σας από το Συμβούλιο των Φρουρών του Συντάγματος, αν τύχετε θερμής υποδοχής από το λαό. Ο λαός θα με υποδεχτεί θερμά. Στείλατε ένα γράμμα στον κύριο Τραμπ μετά την εκλογή του στην Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών. Τι του γράφατε? Πήρατε απάντηση? Δεν διαβάσατε το γράμμα? Ναι, αλλά θα ήθελα να μου το πείτε εσείς. Τα θέματα που θίγω στο γράμμα είναι σαφή. Ο κύριος Τραμπ υποστήριξε κάποια πράγματα και έδωσε κάποιες υποσχέσεις. Του υπενθύμισα τις υποσχέσεις που έδωσε και του πρότεινα τρόπους για να τις πραγματοποιήσει. Είναι ανθρώπινο καθήκον. Όλοι έχουμε το καθήκον να το υπενθυμίζουμε ο ένας τον άλλον. Γι' αυτό το έκανα. Δεν παίζει ρόλο αν τις αποδεχτεί ή όχι. Εγώ του είπα τι είναι το σωστό και τι είναι το λάθος. Ήσουν κουφτάμ και κουδούμ ροχ τουρουστε κουδούμ ροχ καλάτας.
Απάντησε. Δεν περιμένω να απαντήσει, γιατί αυτό είναι η διεθνής διπλωματία. Δεν δίνει προσωπικές απαντήσεις. Το θέμα είναι να απευθυνθείς σε όλη την ανθρωπότητα μέσα από το συγκεκριμένο πρόσωπο. Όσον αφορά στην κατάσταση στη Συρία μετά την πρόσφατη αμερικανική πυραυλική επίθεση, ποιες πιστεύετε ότι θα είναι οι εξελίξεις? Ο κύριος Τραμπ διάλεξε την οδό του πολέμου και δεν τήρησε τις υποσχέσεις που έδωσε στο λαό του. Το έχω ξαναπεί και το ξαναλέω. Αυτός ο πόλεμος θα οδηγήσει στην πτώση της παγκόσμιας ηγεμονίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχω πολλούς λόγους που το πιστεύω, αλλά θα το εξηγήσω σε μια άλλη ευκαιρία. Το Ιράν, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία, η Σαουδική Αραβία και η Τουρκία πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις μας όσον αφορά στην ασφάλεια, το διάλογο και την ειρήνη στη Συρία. Πρέπει να βοηθήσουμε να υλοποιηθεί η θέληση του Συριακού λαού. Πρέπει οι Σύριοι να διαλέξουν και εμείς πρέπει να σεβαστούμε την επιλογή τους. Κανείς δεν είναι πάνω από το λαό της Συρίας. Μετά το τέλος της θητείας σας, πώς αξιοποιήσατε τον ελεύθερο χρόνο σας? Μελέτησα, δίδαξα στο πανεπιστήμιο. Υπήρχαν έρευνες που έπρεπε να κάνω. Μελετώ όχι μόνο στο δικό μου εξειδικευμένο πεδίο, αλλά με ενδιαφέρουν επίσης οι πολιτικές, οι οικονομικές και οι διεθνείς σπουδές. Ένα μεγάλο μέρος από το χρόνο μου τον αφιερώνω σε συναντήσεις με καθημερινούς ανθρώπους αλλά και με διεθνείς προσωπικότητες. Επίσης γυμνάζομαι, ταξιδεύω και διασκεδάζω. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά, δόκτωρα Αχμαντίνετζάντ, για αυτή τη συνέντευξη.